της μνήμης στα σπίτια, από θάλασσες άδειες, απ' του φόβου τα δίχτυα, θα σταθούνε μαζί και θα δουν να περνάνε σαν ποτάμιες στιγμές που ποτέ δεν γυρνάνε, στα πρόσωπα που έγιναν δρόμοι και αιώνες και τα όνειρα που ψάξα μες στα χρόνια κρύψονται. Όταν ήμουν παιδί είχα βρει έναν κήπο για να κρύβομαι εκεί απ' τη ζωή όταν λείπω. Όταν ήμουν παιδί είχα κρύψει έναν ήλιο μες ο δρόμος μου Φως κι η σιωπή μου έναν φίλο, μες ο δρόμος μου φως κι η σιωπή μου έναν φίλο. Αυτό το παιδί αν το χέρι θα πιάσει, σαν γυαλί μια στιγμή θα ραγίσει, θα σπάσει. Θα χωρίσω μετά κι ο καθένας θα πάει σε ένα κόσμο μισό που τους δυο δεν χωράει. Θα χωρίσω μετά κι ο καθένας θα πάει σε ένα κόσμο μισό που τους δυο δεν χωράει. Όταν ήμουν παιδί είχα βρει έναν κήπο για να κρύβομαι εκεί απ' τη ζωή όταν λείπω. Όταν ήμουν παιδί είχα κρύψει έναν ήλιο Μες ο δρόμος μου φως κι η σιωπή μου έναν φίλο, μες ο δρόμος μου φως κι η σιωπή μου έναν φίλο.
Η αγάπη περισσεύει σε αυτό το σχολείο, γι' αυτό μας έρχεται και απλόχερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Άρη. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ τον διευθυντή του 10ου Δημοτικού Σχολείου, γιατί για μένα είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά, μια και είμαι και παλιός Καλυθιώτης. Μέχρι τα 26 χρόνια έχω μεγαλώσει και έχω ζήσει στην Καλυθέα, και θα αγαπάω πάρα πολύ την Καλυθέα και πάρα πολύ αυτό το συγκεκριμένο σχολείο. Τα παιδιά το αξίζανε. Τα παιδιά το αξίζανε, Άρη, και σου άξιζε να τραγουδήσεις και με αυτά τα παιδιά. Ένα χειροκρότημα ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά που τραγούδησαν μαζί μου. Το τραγούδι του τέλους μου το κάνανε χάρη για μένα. Τους το ζήτησα, δεν ξέρω γιατί αποφάσισαν να το πούνε. Γιατί the show must go on, και μετά και το είπανε και το μάθανε με την δασκάλα του, την κυρία Αλεξάνδρα. Θα μας το πούνε.
σας.